Έλα τώρα, συνέχαμε. Στο φως, ρε παιδιά, στο φως. Το ποδοσφαιρικό. Πάμε, έλα. Τι είπε? Δεν έχεις αρχίδια. Δεν κάνουμε τίποτα, άναξε. Τι κάνεις, πόσο ρε μαλάκα. Πόσο ρε μαλάκα. Εδώ πως είσαι, δώσω έτσι. Πώς. Αλλά με πόνος σε γάμισε βέβαια. Σωστό. Το πες ή δεν το πες. Έλα πάμε. Άλλο κι άλλο. Όχι ότι δεν μπορείς. Όχι ότι δεν μπορείς. Τώρα εντάξει. Έχει αδυνατή. Μην πεις ότι είναι αδυνατή. Εκεί κάτσε. Έχεις τα μετάλλια. Λίγο, να ξεκοπούμε λίγο. Λίγο. Μια γροθιά να σκόσω. Θα φωνέσεις. Λίγο, έτσι να... Μην πας στο σκοτάδι ρε μαλάκα. Όχι στο σκοτάδι ρε μαλάκα. Εκεί. Άιντε λάβουμε το και μας το ρινιώνε. Κοίτα, θες, κοίτα, τι πάω στο κεφάλι. Έλα, να μου δείξεις λίγο κινήσεις. Κόκκις και μετάλλι. Εγώ. Να μου δείξεις κινήσεις. Όπα ρε μαλάκα! Εγώ σου φταίω! Εγώ σου φταίω! Ρε ένα χαφλάτρε πούστη. Τώρα θέλει, Και λέω, κοίτα βαριέμαι. Κοίτα, θέλω να μου δείξει με πόδια. Να, έτσι όπως, όχι. Να σου δείξω κινήσεις. Μη φωνάς, είναι σπίτια εδώ. Να μου δείξεις εδώ, στο θώρακα. Άκου να πιες. Τι κάνει. Θέλω να μου δείξεις. Ακόμα και χαζός το μυαλό θα καταλαβαίνει το τραβάω βίντεο. Τον έριξε κάτω. Άμα μου δείξεις, θα σου δώσω 20 ευρώ. Θα με εκπαιδεύσεις. Δεν θέλω λεφτά. Δεν με εκπαιδεύσεις. Και είδα τι κάνει. Δεν με εκπαιδεύσεις. Σφυρό. Δεν με εκπαιδεύσεις. Εσύ έχεις τα μετάλλια. Έχεις μετάλλια. Πήγαινε κύριε μαλάκα. Στο φως. Πιο πίσω. Εκεί. Ναι, το έβγαλα. Ακριβώς. Θέλω να μου δείξεις. Να μου δείξεις. Να πιες εδώ. Άιντε Καταλαβαίνεις τι σου λέω. λάβουμε. Να π.χ. έτσι. Ναι. Τι. Εδώ. Πάρε μία. Ναι. Εδώ ρε. Ναι. Είναι box. 1, 2, 3, 4.
Αυτό. Όχι, όχι. Το φως, το φως, το φως, το φως. Απέπουσα. Αυτό δεν σου που κάνεις. Πιάνεις το πόδι. Αυτό Για να μην ρε φίλε. όχι, αυτό. Για να σε γυρίσω έτσι ρε φίλε και να σου πεις να σε έτσι. Και τι σου κάνει, και τι σου κάνει. Πιάτο εμένα. Κατάλαβε. Εμένα. Άμα ρίξεις, κοίτα, μετά θα σε ρίξεις εκεί, θα σε βάλουμε στον τάβο μέσα. Εκεί, εκεί, γάμο. Μην βλέπει το μην βλέπει έτσι. Δώσα ρε μάλλον. Πάμε. Εντάξει. Πάμε. Εντάξει. Πάμε. Go. Θα γνωρίσω εγώ. Ναι, η σειρά σου, η σειρά σου. Go. Να ξέρεις δεν σου πω με δύναμη. Πού βάζει το λιχτάρι. Κοίτα. Εκεί όπως είσαι, κοίτα. Το ξαναπείς. Έλα, έλα. Μέχρι. Και από δύναμη. Μαλάκα. Και από δύναμη. Εντάξει τώρα νεκτάριε. 3 χρόνια. Εσύ πόσα χρόνια πήγαινες. Άντε, πες κάτι γάλα. Συνεχίζει. Το φως. Συνεχίζει. Μαλάκα βλέπεις. Κοκόλα. Συνεχίζει. Κοίτα, κοίτα τι σου κάνει, κοίτα τι σου κάνει. Άσε με ρε, γάμιστο. Τι βγάζεις τα κλειδιά. Όχι ρε, από μες σπίτι. Ανοιχτά είναι. Κοίτα, να σου πω κάτι. Κοίτα, μία κίνησε. Ποια από τις δύο. Ρε μαλάκα έτσι όπως είσαι, κοίτα. Αλλά όχι μουρι. Μούρι, ναι, μούρι, τι. Σου έχω σαγού μουρι, άμα σου έχω και εγώ μουρι. Έλα, πόσο μούρι. Δεν θέλεις. Δεν θα να σου πω μουρι. Θα κρατάμε αποστάσεις. Αποστάσεις. Και μετά, fight. Μπείτε, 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 Έλα εδώ. μπείτε. Έλα εδώ για να το γαμίσω. Τώρα έχω, κοίτα. Πάμε, Λοιπόν, στην παράβαση, στην Παναγία. Λοιπόν, θα σε γαμίσω τώρα. Εδώ, διαιτητής, έλα. Έλα, δώστε χέρια. Έλα, δε. Χέρια. Έλα. Πάμε. Περίμενε, δεν πάει. Πάμε, τώρα. Κάτω στο πράγματά μου. Άφησα εδώ. Έλα. Πάμε. Φύγαμε. Έλα. Μαλάκα. Πάμε, έλα. Ρε σφυρό. Πάμε. Συνεχίζει. Αυτή ήταν δυνατή. Γαμίσω, μαλάκα. Τη γαμίσω. Σου μπαίνει, σου την μπαίνει. Θα τον πάρω ένα τηλέφωνο ρε παιδιά, να πάρω ένα τηλέφωνο. στο ρολόι, Μαλάκα, κοίτα. Σωστά. Τόσο ας είναι. Πόσα θες. 5 ευρώ. Πατ 2. Ρε, ποιο τηλέφωνο είναι αυτό ρε. Ποιο τηλέφωνο είναι αυτό να το πάρω. Αυτό. Το 340, το πιο κάτω. Ναι, εκεί. Είσαι με πας. Μεγάλη δουλειά αυτό. Δεν πας είναι δεν ξέρεις κανένα παιχνίδι. Μεγάλη. 1, 2, 3. Πάμε. Κυλάει ο χρόνος. Κυλάει. Δεν έπιασα. Ποιο. Εντάξει. Ποιος σου έχω χαδί. Στο φως. Μαλάκα. Άφησα 150 κιλά. Όπα ρε να πω. Κράτα τα πτώματά σου. Το πάζω, εντάξει, παραπάτησα έτσι και έτσι. Τέρμα τώρα γιατί είναι βράδυ. Ναι, Σου έκανε κολοδάκτυλο.